Διαμεσότσου. Οι φωτογραφικές μηχανές πλάκα-πλάκα είναι απίστευτο πράγμα. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει αυτό. Όταν έρχεται κάποιος τουρίστας, γαμάτο, νάτος που ψήνει. Έρχεται ένας τουρίστας, ρε παιδί μου, και οι ξένοι τουρίστες νομίζουν ότι εδώ πέρα είμαστε ακόμα στην εποχή των σπηλιών. Το ξέρετε αυτό γιατί σας δίνουν τη φωτογραφική τους μηχανή για να τους βγάλετε μια φωτογραφία και πρέπει να σας πούνε πάτε το μεγάλο κουμπί. Λες και εσύ δεν ξέρεις τι πρέπει να πατήσεις. Η φωτογραφική σου μηχανή έχει κουμπί. Στη δική μου ακόμα πρέπει να τραβάω κορδονάκι. Η αστραπή περιμένω το Δία να ρίξει. Πόσοι από εσάς οδηγείτε βασικά εδώ πέρα, για σηκώστε χέρια. Ωραία. Οι άλλοι είστε όλοι κάτω των 18, για σηκώστε χέρια. Ποδήλατο! Ποδήλατο! Είδαμε τους καταπληκτικούς ποδηλατόδρομους σας. Είναι απίστευτο στους ποδηλατόδρομους στη Θεσσαλονίκη, πάνε και τα αυτοκίνητα. Όσοι οδηγείτε να το ξέρετε αυτό, εγώ σταμάτησα να οδηγώ γιατί έγινε μια μαλακία στο αμάξι, την έκανα εγώ, το παραδέχομαι και άλλος τύπος άρχισε να με κυνηγάει. Με κυνηγάει 9 χιλιόμετρα, κόντεψε, πέρασε 90 στο 70 κόκκινα, κόντεψε να σκοτώσει 150 γελιάς για να φτάσει δίπλα μου και να κάνει τι, αυτό. Έτσι απλά. Βέβαια μετά μου πένα κατεβάσει το παράθυρό μου και μου πάθει την καταπληκτική βρισιά που έχετε ακούσει όλοι. Ξέρετε το σου γαμώ τη μάνα. Η οποία είναι μια βρισιά που δεν μπορώ να καταλάβω, διότι ο τύπος ήταν 25 χρονών, γεροδεμένος, όμορφο παλικάρι. Η μάνα μου είναι 65 χρονών. Δηλαδή, αν μου γαμάς τη μάνα, πες να μου κάνεις και χάρη, ρε φίλε. Πάμε να περάσουμε ένα στον παράνομο άνθρωπο και τη θεία μου και τη γιά μου τις γαμίς και αυτές. Και μετά βέβαια στα μαζί, οι Έλληνες έχουμε καταπληκτικές βρισιές, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Μετά μου είπε σου γαμώ το σπίτι. Δηλαδή, τι θα γίνει, ρε παιδί, θα φτάσω εγώ στο σπίτι μου και θα δω τον τύπο στην κλειδαρότρυπα έτσι. Πέρασε το στόχο, σε γαμίσω στο σπίτι μου. Και μετά συνεχίζει ο τύπος και μου λέει, φίλε, σου γαμώ ό,τι έχεις. Ό,τι έχω. Δηλαδή, ξέρω εγώ την οδοντόβουλτσά μου, τα τάπερ μου, τα ρομπά σου. Και μετά πάει ακόμα πιο πάνω ο Έλληνας και φτάνει στο σου γαμώ ό,τι έχεις και δεν έχεις. Πώς φτάσαμε εκεί σαν κάποιους φίλες, σου γαμώ τη μάνα, εγώ σου γαμώ το σπίτι, εγώ σου γαμώ ό,τι έχεις, εγώ σου γαμώ ό,τι έχεις και δεν έχεις. Τι εννοείς, έχεις 5 ευρώ, όχι, στα γαμώ. Εν τω μεταξύ, είναι απίστευτα πράγματα. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα με αυτοκίνητο, περάσαμε τα διόδια, αγαπημένος μου τρόπος να μετακινούμε είναι τα αεροπλάνα. Απλά η αλήθεια είναι ότι νομίζουν ότι είμαι τρομοκράτης στα αεροδρόμια. Και μου κάνουν αυτές τις ερωτήσεις του στυλ, κύριε, φτιάξατε την παλίτσα μόνος σας. Όχι, με βοήθησε η μαμά σου. Κύριε, αυτό δεν είναι αστείο, εντάξει, με βοήθησε και ο πατέρας σου. Αστείο. Η καταπληκτικότερο πράγμα στα αεροπλάνα, σας το ορκίζομαι, πέτυχα κυβερνήτη, τον οποίον τον λέγανε Χάρο. Γίνεται χειρότερο, το συγκυβερνήτη τον λέγανε Μακαρίτη. Δηλαδή να πετάς και να έχεις Χάρο Μακαρίτη. Αυτό είναι σαν πηγαίνεις σε μια πουτάνα, ας πούμε, και να τη λένε σύφυλλη. Δεν σου εμπνέει εμπιστοσύνη και γενικώς ο πιλότος δεν σου εμπνέει εμπιστοσύνη, ρε παιδί μου. Πρέπει να βγει να ανακοινώσει το όνομά του. Καλησπέρα, μιλείτε με κυβερνήτη Κώστα Γεωργίου. Στα αρχίδια μου. Και εγώ πρέπει να το κάνει αυτό, απλά γυρίσει το διπλανό σου και κατά αυτό. Κώστα Γεωργίου, ωραία φίλε με το χειρότερο φιλάτο. Τι μας έχεις το κάνει 5 φορές. Και με αυτό το τελευταίο πράγμα που καταλαβαίνετε, αν μου μιλία του κυβερνήτη, το υπόλοιπο πάει κάπως έτσι. Κύριε με τον κυβερνήτη Κώστα Γεωργίου. Κώστα Γεωργίου. Ευχαριστώ. Κάλμα, μαλάκα, είναι Θεσσαλονίκη. Είμαστε στο αεροπλάνο. Έχουν και κάτι εικόνες στο αεροπλάνο, κάτι τηλεοράσεις που δείχνουν απίστευτα στοιχεία. Λέει, ξέρω εγώ, εξωτερική θερμοκρασία μείον 69 βαθμοί Κελσίου. Εντάξει, άμα βγω στο φτερό για τσιγάρο, θα βάλω το παλτό. Το ξέρω. Μετά τα στα 12.000 πόδια. Ωραία, δηλαδή, άμα πες τη γαμίσαμε σίγουρα. Εκτιμόμενη ώρα μέχρι τον προορισμό 2 ώρες και 30 λεπτά. 5 λεπτά μετά. Εκτιμόμενη ώρα 2 ώρες και 35 λεπτά. Τι γίνεται, έχει κίνηση στον αέρα. Εν τω μεταξύ, το θέμα είναι πολύ ωραίο που γίνεται. Πώς πίνετε αλκοόλ εδώ πέρα, για εσείς σηκώσετε τα χέρια σας. Πόσοι πίνετε αλκοόλ, είναι... Α, σηκώνει 2 χέρια. Εγώ ψή. Τα βλέπω διπλά. Είναι πολύ ωραίο. Το θέμα είναι ότι είναι πολύ δύσκολο ως νέος άνθρωπος να βγεις και να μην πιεις αλκοόλ. Οι φίλοι σου δεν σε αφήνουνε. Λες, ξέρω εγώ, τι θα πάρετε, σου λες ρευτόζες, θα πάρω μία κοκακόλα. Γιατί? Λέω να μην πιω. Γιατί? Ήπια χτες και. Ήπια και προχθές και ξέραγα. Και πιες.
Όλοι εδώ μεταξύ έχουμε ένα από αυτούς τους φίλους που δεν προσέχουν καθόλου την υγεία τους και επιμένουν να σας δίνουν εσάς ιατρικές συμβουλές. Με τις προάλλες με ένα τέτοιο φίλο, τον Μπάμπη. Εγώ πίνω προσπαθώ να στύψω ένα φυσικό χυμό πορτοκάλι, είναι 11 η ώρα το βράδυ. Ο Μπάμπης έχει στρίψει ένα μπάφο τόσο. Φανταστείτε, ο μπάφος είναι τόσο μεγάλος που υπάρχει μια αφίσα του Bob Marley στον τοίχο που της έχουν μεταφερθεί τα μάτια έξω. Ο Μπάμπης είναι από τους τύπους που άμα ζούσε ο Bob Marley σήμερα θα είχε μπλούζα με τον Μπάμπη. Και όπως εγώ στίβω το φυσικό χυμό πορτοκάλι και αυτός καπνίζει το ρόπαλο, η γυναίκα μου λέει: ρε φίλε, δεν ξέρεις ότι δεν κάνω να πίνεις φυσικό χυμό αργά το βράδυ. Κάνει κακό στο στομάχι. Λέω: έχεις δίκιο, θα βάλω βότκα. Αλλά υπάρχουν μεγάλες διαφορές ανάμεσα στους ανθρώπους που πίνουν αλκοόλ και στους ανθρώπους που πίνουν μπάφους. Ας πούμε, ο άνθρωπος που θα πιει αλκοόλ, ο άντρας, όταν πιει και μεθύσει, θα θέλει να παίξει ξύλο με τους φίλους του. Ο άντρας που θα πιει πολλούς μπάφους, όταν θα πιει πολλούς μπάφους, θα θέλει να παίξει ξύλο, αλλά στο PlayStation. Αν πας να πεις σε έναν τύπο που έχει πιει μπάφους στους φίλες σου γάμο τη μάνα να σου πει: τι είπες για τη μάνα μου, ρε? Όχι, αλήθεια, τι είπες, γιατί το ξέχασα. Υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Ο άντρας που θα πιει πάρα πολύ αλκοόλ, μετά από λίγο θα θέλει να την πέσει σε εγκόμενες. Αυτός που θα πιει πολλούς μπάφους θα θέλει να την πέσει σε ζαχαροπλαστεία. Ο Μπάμπης βλέπει τις γλυκές αρχημίες του Παρλιάρου στην τηλεόραση και νομίζει είναι τσόντα. Και έλα, μαλάκα, θα βάλεις σιροπάκι, Παρλιάρο? Θα πάρεις και γερασάκι? Ναι, ρε Παρλιάρο. Φτιάξε με, ρε Παρλιάρο, έλα. Η βασική διαφορά είναι ότι ο άνθρωπος που θα πιει πάρα πολύ αλκοόλ και θα οδηγήσει θα προκαλέσει ατυχήματα. Ο άνθρωπος που θα πιει πολλούς μπάφους και θα οδηγήσει θα προκαλέσει ποτηλιάρισμα. Είναι ο Μπάμπης ο οποίος κάθεται πίσω από το τιμόνι, έχει βάλει 6 ζώνες, έχει τα χέρια εδώ, έχει δρώσει φουλ. Γυρνάει μου λέει: τρέχω. Τι τρέχεις, ρε μαλάκα, δεν έχεις ανάψει τη μηχανή ακόμα. Είμαστε μες στο καράζ και παίζουμε PlayStation. Τι εννοείς? Αλλά το θέμα είναι ότι ο Μπάμπης είναι από τους κλασικούς μπαφάκες που είναι εκεί πάντα να σου δώσουν μια συμβουλή για τα προβλήματά σου. Απλά η συμβουλή είναι πάντα ίδια. Ό,τι και να γίνει θα πας πεις: ρε Μπάμπη, έχω πρόβλημα στη δουλειά, τι να κάνω? Κόλλα ένα τσιγάρο. Μπάμπη, έχω πρόβλημα με την κοπέλα, τι να κάνω? Κόλλα 2 τσιγάρα. Μπάμπη, θα με πετάξω από το σπίτι, δεν έχω λεπτά να πληρώσω ταινίκιο, τι να κάνω? Μην πεις να κολλήσεις τσιγάρο. Όχι, ρε φίλε, αυτό είναι σοβαρό πρόβλημα. Θα το κολλήσω εγώ το τσιγάρο. Και είναι και από τους κλασικούς τύπους που δεν μιλάνε, ρε παιδί μου, για 40 λεπτά και μετά ανοίγουν το στόμα τους και λένε την απίστευτη ατάκα. Είμαστε και βλέπουμε ένα ντοκιμαντέρ για τα φίδια και στο ντοκιμαντέρ λέει ότι τα φίδια έχουν 2 πέι. Όντως. Ο Μπάμπης έχει να μιλήσει 40 λεπτά και κάνει μαλάκα 2 πέι. Αυτό εξηγεί πολλά. Του λέω: τι εξηγεί, ρε Μπάμπη? Γιατί είναι νευριασμένη όλη την ώρα. Πώς το εξηγεί, του λέω? 2 πέι και κανένα χέρι. Το καλύτερο βασικά ο Μπάμπης το έχει πει όταν βλέπαμε ένα ντοκιμαντέρ για το ηφαίστειο στην Ισλανδία που εξεράγει. Και βλέπαμε το ντοκιμαντέρ για την Ισλανδία και είπε ότι στην Ισλανδία έχουν 6 μήνες νύχτα, είπε το ντοκιμαντέρ. Και ο Μπάμπης έχει να μιλήσει 40 λεπτά και λέει: μαλάκα, 6 μήνες νύχτα. Φαντάζεσαι να κάνεις one night stand εκεί. Και ευχαριστώ πολύ.